Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμη επεισόδιο της εκπομπής Μάγκα, εδώ στο BNTV, τη διαδικτυακή τηλεόραση του bankingnews.gr. Συνεχίζετε να κάνετε like και εγγραφή, πατήστε και το κουδουνάκι, γιατί έχουμε πολλούς και ενδιαφέροντες καλεσμένους και στο επόμενο διάστημα για να σας διαφωτίσουν σχετικά με όσα γίνονται και στην πολιτική αλλά και την γεωπολιτική σκηνή. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τα θέματα τα γεωπολιτικά, κυρίως επειδή είχαμε και αυτές τις εξελίξεις τις προηγούμενες ημέρες με το ντρόουν το θαλάσσιο, το οποίο βρέθηκε στη Λευκάδα με 100 κιλά εκρηκτικά. Υπάρχουν και οι άλλες εξελίξεις, όπως η συνάντηση του Αμερικανού Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ με τον Σι Τζινπίνγκ. Γι' αυτό έχουμε τον καθήλυνα αρμόδιο να μας διαφωτίσει για όλα αυτά. Και είναι ο κύριος Γιώργος Φίλης, διδάκτορ γεωπολιτικής, καθηγητής διεθνών σχέσεων, αναλυτής γεωπολιτικής στην τηλεόραση του Αλφα, μέλος της Επιστημονικής Επιτροπής του Ιδρύματος της Βουλής των Ελλήνων και διάφορα άλλα. Ελπίζω να μην ξεχνάω κάτι. Κύριε Φίλη, καλησπέρα. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση, κυρία Σταθάτου. Μεγάλη μου τιμή να είμαι μαζί σας εδώ. Και εμάς μεγάλη μας χαρά, γιατί έχουμε θεματολογία αυτές τις ημέρες γεωπολιτική, ναι. Οπότε είμαστε όλοι αυτιά για να ακούσουμε ακριβώς τι πιστεύετε εσείς για αυτά που γίνανε. Θα ξεκινήσω με αυτό το drone, το οποίο βρήκαν ψαράδες στη Λευκάδα, με 100 κιλά εκρηκτικά. Θα έλεγε κανείς, καλοκαίρι είμαστε, θα κάνουμε μπάνιο στις παραλίες και θα ψαρεύουμε drone. Υπάρχει και ένα θρίλερ παρασκήνιο πίσω από όλο αυτό. Από πού προήλθε αυτό το drone, το οποίο φαίνεται τελικά ότι είναι ουκρανικό, όπως είπε και ο Υπουργός Άμυνας, ο κύριος Δένδιας. Σίγουρα είναι ουκρανικό. Φαίνεται ότι δεν είναι ακριβώς το Μαγκούρα, αλλά είναι ένα άλλο μοντέλο, το Μαμάι Κοζάκ, αν το λέω σωστά, το προφέρω σωστά. Είναι ένα σκάφος το οποίο έχει τελική ταχύτητα 60 κόμβους, άρα λοιπόν μπορεί να χτυπήσει οποιοδήποτε σκάφος μεγάλο επιφανείας ενός πολεμικού ναυτικού, το οποίο ας πούμε μια φρεγάτα κινείται περίπου με 30 κόμβους, ενώ αυτό κινείται με 60. Έτσι. Και φυσικά μπορεί να χτυπήσει οποιοδήποτε εμπορικό σκάφος θελήσει και βρεθεί στο δρόμο του ή θέσει ως στόχο. Όντως είναι πολύ σημαντικό αυτό το οποίο συνέβη. Έχει πολλές παραμέτρους το ζήτημα. Δηλαδή, πρώτον και κύριον, μιλάμε για πλήρη παραβίαση της εθνικής κυριαρχίας της χώρας μας. Έτσι. Δηλαδή, βρίσκεται ένα σκάφος το οποίο είναι ουκρανικό εκ των πραγμάτων και σίγουρα ο κ. Δένδιας και πήρε την αναφορά όλων των ειδικών. Έτσι, επί του συγκεκριμένου θέματος, το οποίο μπορούμε να βρούμε τα πάρτια από τα οποία υπάρχει και είναι κατασκευασμένο, μπορείς να καταλάβεις από πού έρχεται το συγκεκριμένο σκάφος. Άρα είναι ουκρανικό, ανεξαρτήτως το τι λένε οι Ουκρανοί. Λέγεται ότι έψαξαν και από ποιον δορυφόρο πήρε πληροφορίες, οπότε δέσανε την πληροφορία ότι είναι ουκρανικό. Έχει ενδιαφέρον πάντως και η αντίδραση της Ουκρανίας, που είπε ότι δεν είναι δικό μας στην αρχή, αλλά στη συνέχεια λένε μην το κρατήσετε, φέρετε το πίσω για να μην το αντιγράψετε. Ναι, εντάξει. Αρχικώς να πούμε σε αυτό ότι έχουμε υπογράψει ολόκληρη συμφωνία η Ελλάδα με την Ουκρανία, με τον κύριο Ζελένσκι, και μάλιστα ήταν προμετωπίδα της κυβέρνησης το τελευταίο χρονικό διάστημα, της τελευταίας συνάντησης που είχε κάνει ο κύριος Ζελένσκι, αν δεν κάνω λάθος, με τον κύριο Μητσοτάκη, ότι θα συνεργαστούμε πάνω σε αυτή την τεχνολογία, διότι σε κάθε περίπτωση, να πούμε του στραβού το δίκαιο, έχουν επιφέρει πολύ σημαντικά πλήγματα στον ρωσικό στόλο και στον πολεμικό στόλο της Ρωσίας στη Μαύρη Θάλασσα με τέτοιου τύπου οπλικά συστήματα. Άρα λοιπόν το ότι ήρθε, οφείλω να πω ότι είναι ένα δώρο εξ ουρανού, αν σκεφτεί κάποιος ότι παρόλο που τους βοηθάμε, παρόλο που υπογράψαμε, φαίνεται το τελευταίο χρονικό διάστημα οι Ουκρανοί μας κάναν νερά, διότι είναι προφανές ότι οι Τούρκοι τους έχουν θέσει βέτο. Μην ξεχνάμε ότι οι Τούρκοι κατασκευάζουν σκάφη του επί της ουσίας ανύπαρκτου αυτή τη στιγμή πολεμικού ναυτικού της Ουκρανίας, άρα εξαρτώνται οι Ουκρανοί από τους Τούρκους και βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, οι Τούρκοι είναι σφόδρα ενοχλημένοι με οποιαδήποτε κίνηση της Ελλάδας, της Ουκρανίας για συνεργασία με την Ελλάδα. Βέβαια, θα πρέπει επίσης να πούμε ότι η Ουκρανία, όταν τίθεται θέμα Ελλάδας-Τουρκίας, για έναν περίεργο λόγο, περίεργο εντός εισαγωγικών βέβαια, πάντα παίρνει το μέρος της Τουρκίας. Δηλαδή, ο κύριος Ζελένσκι αρνείται να μιλήσει για το Κυπριακό, σαν να μην είναι ίδιας, εν πάση περιπτώσει,
τηρουμένων των αναλογιών φυσικά, περίπτωση, έτσι, εισβολής κατοχής. Αρνείται όταν το αναγκάστηκε να προσπάθησαν να του πούνε, να το συζητήσουν για την Τουρκία, άμα θυμάστε την αλήθεια του μνήμης, συνάντηση διαδικτυακή, έτσι, στη Βουλή, κόπηκε η σύνδεση, άμα θυμάστε εκείνο το χρονικό διάστημα. Εν πάση περιπτώσει, πάντως υπάρχει η ζήτημα. Τουρκία έχει και εργοστάσιο Μπαϊκάρ στην Ουκρανία και μάλιστα είναι από αυτά Μπαϊρακτάρ, τα οποία χτυπήθηκαν. Ναι, ναι. τις Μπαϊκάρ για τα Μπαϊρακτάρ, τα Ακριβώς, για τα ντρόουν. Μπαϊρακτάρ. Άρα λοιπόν θα πρέπει να σκεφτούμε, να δούμε, γιατί έχουμε δώσει πολλά στην Ουκρανία. Ελπίζω οι ένοπλες δυνάμεις να έχουν κάνει το κουμάντο τους αναφορικά με το ότι έχουμε δώσει κυρίως επιρρομαχικά, έτσι, για να είμαστε ξεκάθαροι, διότι εμείς, όπως καταλαβαίνετε, δυστυχώς, και φαντάζομαι να το συζητήσουμε, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να χρειαστούμε και να δείχνουμε ότι να υπάρχει ετοιμότητα στις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, διότι εμείς δεν είμαστε Βέλγιο ούτε Ολλανδία, έχουμε απτή απειλή εξ Ανατολών. Σε κάθε λοιπόν περίπτωση, με αυτόν τον τρόπο, έτσι όπως έγινε για το συγκεκριμένο drone, για το συγκεκριμένο σκάφος, θα συνεργαστούμε, θέλουν δεν θέλουν, με τους Ουκρανούς, οι Ουκρανοί, διότι επίσης είναι ξεκάθαρο, θα γίνει φύλλο και φτερό ότι μπορεί να είναι χρήσιμο, το οποίο να χρησιμοποιηθεί από τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις για τη δικιά μας προστασία και για τη δικιά μας ανάπτυξη αντίστοιχων σκαφών. Πάμε τώρα στην ανάλυση του πώς βρέθηκε, γιατί ακούω διάφορα σενάρια, μην έφυγε από την Ουκρανική βάση στη Λιβύη, μην αφέθηκε στο Ιόνιο από κάποιο παραπλέον σκάφος. Ποιες είναι οι δικές σας πληροφορίες και ποια είναι τα σενάρια τα οποία εξετάζετε? Αυτό είναι το πιο πιθανό, είναι ότι να υπήρξε κάποιο σκάφος το οποίο να φέθηκε, διότι έχουμε χτυπήματα, έτσι, στη Μεσόγειο από τέτοιου τύπου οπλικά συστήματα σε ρωσικούς στόχους. Άρα λοιπόν κάτι τέτοιο συνέβη. Τώρα το ερώτημα είναι πώς αυτό κατέληξε επί της ουσίας ένα πολεμικό σκάφος, με τους πυροχρονητές in ενεργεία και, όπως είπατε, 100 κιλά εκρηκτικά, να βρίσκεται σε μία ακτή της Ελλάδος, και καταλαβαίνετε επίσης τι θα μπορούσε να έχει συμβεί αν κάποιος δεν ήταν πολύ προσεκτικός ή αν είχε γίνει κάποιο λάθος στο λογισμικό ή κάτι αναγνώριζε αυτό το ντρόν ως στόχο, και να είχαμε πολύ άσχημες εξελίξεις και τραγωδία στα ελληνικά μας χωρικά ύδατα. Και τραγωδία ανθρώπων που δεν σχετίζονται Ακριβώς, με τον πόλεμο, ακριβώς. ψαράδων. Το θέμα είναι ότι μία συμμαχική χώρα, όπως η Ουκρανία, γιατί συμμαχική χώρα είναι, Ναι. έχει τη δυνατότητα να κάνει τέτοια πολεμικά παιχνίδια στις δικές μας θάλασσες? Προφανώς δεν θα έπρεπε να έχει. Αυτό είναι το ξεκάθαρο. Δηλαδή δεν τους Γιατί δώσαμε... διάβημα δεν υπήρξε, τουλάχιστον μέχρι αυτή τη Δεν στιγμή. τους δώσαμε κανένα δικαίωμα, θεωρώ, ως Ελλάδα, να κάνουν πεδίο μάχης τις ελληνικές θάλασσες και τις ελληνικές ακτές. Λοιπόν, η Ελλάδα θα πρέπει να κάνει όλα τα προβλεπόμενα βήματα διπλωματικά και νομικά για να καλυφθεί, και σίγουρα να μην επιτρέψει, να είναι ξεκάθαρο ότι δεν θα επιτραπεί ξανά μια τέτοιου τύπου ενέργεια των Ουκρανών, διότι, όπως καταλαβαίνετε, είναι έως και εχθρική ενέργεια σε τελική ανάλυση. Και εγώ να σας πω και κάτι άλλο. Πείτε λοιπόν ότι οι Ουκρανοί θα χτυπάγανε με αυτό το ντρόν κάποιο ρωσικό στόχο, ο οποίος βρισκόταν μέσα σε χωρικά ύδατα της Ελλάδος για κάποιο λόγο. Ένα σκάφος ρωσικό. Δηλαδή, τι θα κάνουν, θα μας φέρουν σε πόλεμο κατάσταση με τη Ρωσία επειδή έτσι θέλουνε? Λοιπόν, αυτά θέλουν πάρα πολύ προσοχή τα ζητήματα. Βλέπετε ότι όλες οι ευρωπαϊκές χώρες, οι περισσότερες, παρόλο που έχουν μια ξεκάθαρη στάση απέναντι στη Ρωσία, προσπαθούν πάντα να κρατάνε και να τηρούν τα προσχήματα, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τους δικούς τους χώρους και τις περιοχές. Άρα λοιπόν θα πρέπει και εμείς να ξεκαθαρίσουμε στους Ουκρανούς ότι δεν μπορεί να ανεχθούμε τέτοιου τύπου ενέργειες, γιατί είναι έως και εχθρικές απέναντι στην πατρίδα μας. Μάλιστα. Να πάμε και σε ένα ακραίο σενάριο, το οποίο ακούγεται, δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορούσε να ισχύει, ότι μπορεί να είναι προβοκάτσια και αυτό το ναι μεν ουκρανικό μη επανδρωμένο σκάφος, το ζωσμένο με τα εκρηκτικά, να είναι όντως ουκρανικό, αλλά να το έστειλαν οι φίλοι μας από την αντίπερα όχθη του Αιγαίου, και μιλάω για την Τουρκία. Υπάρχει αυτό το σενάριο, αλλά να σας πω την αλήθεια, επειδή και εγώ το σκέφτηκα, γιατί πάντα υπάρχει, γιατί αυτό θα το συνδυάσουμε φαντάζομαι με τις επόμενο μέρος της συζήτησης, τι κάνει η Τουρκία, γιατί είναι πολύ νευρική η Τουρκία, θα μπορούσε να υπάρχει αυτό το σενάριο. Οι Τούρκοι αναπτύσσουν δικά τους οπλικά συστήματα σχετικά αντίστοιχα,
Δεν είναι δηλαδή τουρκικής σχεδίασης, σίγουρα είναι ουκρανικής. Τώρα μπορεί να το πήρανε, αλλά να σας πω την αλήθεια, αν το σκεφτεί κάποιος αυτό, θα πρέπει να δούμε μέσα τα ηλεκτρονικά του κτλ. Δηλαδή θα μας στέλνανε ως εκβιαστικό, εκφοβιστικό μάλλον, οι Τούρκοι, κάτι το οποίο μέσα θα έχει ηλεκτρονικά, λογισμικά κτλ. Τα οποία εμείς θα μπορούσαμε να πάρουμε και να εκμεταλλευτούμε. Άρα θεωρώ ότι υπάρχει πάντα η περίπτωση. Παρά θα ήταν δώρο. Αλλά παρά θα ήταν δώρο, αυτό θέλω να πω. Ή θα ήταν πολύ μπουνταλάδικο, να το πω έτσι με τουρκικούς όρους, να κάνουν κάτι τέτοιο. Σε κάθε περίπτωση, ευχαριστούμε όποιον το έφερε, διότι κανονικά οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις από αυτό το παρολίγον πολύ άσχημο το οποίο θα μπορούσε να έχει συμβεί στην πατρίδα μας και σε ελληνικού θάλασσες και χώρους, μπορούμε λοιπόν εμείς να το εκμεταλλευτούμε για να αναπτύξουμε και εμείς κάποιες τεχνολογίες και να χρησιμοποιήσουμε σε αυτά που ήδη αναπτύσσεται στην πατρίδα μας αντίστοιχα οπλικά συστήματα. Και ελπίζω να τα αναπτύξουμε τα οπλικά συστήματα και την ελληνική εγχώρια οπλική παραγωγή, γιατί έχουμε μείνει πάρα πολύ πίσω σε σχέση με την Τουρκία και μια και αναφερόμαστε στην Τουρκία, πριν πάμε στην πολύ φλέγουσα είδηση, η οποία είναι το νομοσχέδιο για τη γαλάζια πατρίδα, να ρωτήσω για ένα άλλο πυραυλικό σύστημα που έγινε μια επιτυχής εκτείναξη του συγκεκριμένου οπλικού συστήματος, βαλιστικού πυράβλου. Τι είναι αυτός ο βαλιστικός πύραυλος και τι δυνατότητες έχει? Κοιτάξτε, κυρία Σταθάτου, η Τουρκία, και εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο μπορούμε να κάνουμε και αντιστοίχηση μάλλον με το Ιράν, έχει βαλιστικό πρόγραμμα το οποίο έχει συνεργαστεί κατά καιρούς πιο παλιά με την Νότια Κορέα, με την Κίνα και με το Πακιστάν, έτσι, για να αναπτύξει πυραυλικές και βαλιστικές τεχνολογίες και έχει ξεκάθαρα δομημένη θέση αναφορικά με το ζήτημα του πυρηνικού της προγράμματος. Δηλαδή, βαλιστικός πύραυλος χωρίς να έχεις πυρηνικό πρόγραμμα και πυρηνικό πρόγραμμα χωρίς να έχεις βαλιστικό πύραυλο, να σας το πω με απλά λόγια, δεν υφίσταται. Σίγουρα εμφανίστηκε τώρα σε πρόσφατη έκθεση στην Τουρκία ο Γιλντιρίμ Χαν, ο οποίος σύμφωνα με τους Τούρκους πρόκειται για έναν ICBM, δηλαδή διυπυρωτικό πύραυλο, ο οποίος έχει, λέει, 6.000 χιλιόμετρα απόσταση. Με άλλα λόγια, από την Τουρκία μπορεί να χτυπήσει, για να καταλάβουν οι φίλες και φίλοι, την ανατολική ακτή των Ηνωμένων Πολιτειών, μπορεί να χτυπήσει την Κίνα, μπορεί να φτάσει μέχρι τη Βόρεια Ευρώπη και μπορεί να φτάσει μέχρι την Νότια Αφρική, για να καταλάβουμε. Λοιπόν, προφανέστατα ένα τέτοιο οπλικό σύστημα στην πραγματικότητα είναι μακέτα αυτή τη στιγμή, δεν είναι κάτι το οποίο θα πρέπει, όχι, δεν θα πω, εγώ είμαι ο τελευταίος που θα πω να μας ανησυχεί. Όλα θα πρέπει να μας ανησυχούν απέναντι στην Τουρκία, αλλά καταδεικνύει προθέσεις αυτή τη στιγμή. Έτσι, ο κύριος Ερντογάν εισέρχεται, είναι στριμωγμένος γεωπολιτικά, είναι στριμωγμένος πολιτικά, θέλει να κάνει αλχημίες για να πάρει και άλλη προεδρία, άλλη θητεία ως πρόεδρος της τουρκικής δημοκρατίας εντός πολλών εισαγωγικών. Άρα λοιπόν τους πουλάει αυτή τη στιγμή πράσινα άλογα. Όπως τους είχε πουλήσει με το Καν ότι θα πέταγε εδώ και 15 χρόνια, όπως τους είχε πουλήσει με το Αλτάι το άρμα μάχης, το οποίο πάλι 20 χρόνια βρίσκεται και ακόμα δεν έχει φτιάξει. Το οποίο είναι έτοιμο, μηχανές δεν έχει. Μηχανή όμως. Εντάξει. Οκ. Καταλαβαίνετε λοιπόν. Όμως, επαναλαμβάνω, καταδεικνύει προθέσεις. Οι Τούρκοι θέλουν, όταν ο κύριος Ερντογάν έχει πει, και αυτή η πρόθεση είναι ξεκάθαρη. Σου λέει το 2053, στα 600 χρόνια από την πτώση της Κωνσταντινούπολης, από την κατάληψη της Κωνσταντινούπολης από τους Οθωμανούς Τούρκους, η Τουρκία την βλέπει ο κύριος Ερντογάν ως μέλος του top 10, να το πω έτσι, των μεγαλύτερων πιο ισχυρών χωρών του πλανήτη. Και το 2071, πάλι ως εκφρασμένο σχέδιο, δηλαδή στα 1000 χρόνια από τη μάχη του Μαντζικέρτ, δηλαδή τη μάχη η οποία άνοιξε τις πύλες της Μικράς Ασίας στους σκηνίτες νομάδες Τούρκους να μπουν στη Μικρασία και σταδιακά να αλλάξει η πληθυσμιακή σύσταση του κέντρου του ελληνισμού, του μεσαιωνικού ελληνισμού, που ήταν η Μικρασία, ειδικά η κεντρική και η δυτική. Λοιπόν, σου λέει ότι θέλει να είναι στο top 3 των χωρών του πλανήτη. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει περίπτωση ο Τούρκος δεν υπάρχει περίπτωση να είσαι σε αυτό το επίπεδο ως χώρα, εάν δεν διαθέτεις
και την απαραίτητη στρατιωτική τεχνολογία. Άρα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Προφανώς ένας βαλιστικός πύραυλος τέτοιου τύπου δεν θα απασχολήσει την Ελλάδα, δεν είναι για την Ελλάδα αυτός ο πύραυλος. Γιατί είναι με πιο εύκολο. Η απόσταση είναι πολύ με μικρότερη. Με drone δηλαδή, με τα drone άνετα χτυπιέται η Ελλάδα. Οι μεσαίου βελληνικούς έως και υποστρατηγικού βαλιστικοί πύραυλοι, επίπεδου δηλαδή έως και 500 χιλιόμετρα ή και παραπάνω, αρκούν για μεταξύ μας, εν πάση περιπτώσει, αν ανταλλάξουμε αγάπες με τους Τούρκους. Δεν είναι αυτό. Αυτό έχει να κάνει πάρα πολύ με το να πουλήσει, έτσι, στους ψηφοφόρους τους Τούρκους μεγαλοειδεατισμό, νεοοθωμανισμό. Ότι είναι η πέμπτη μεγαλύτερη στρατιωτική ακριβώς, δύναμη και στον ότι μπορεί κόσμο. να χτυπήσει αυτό δυνητικά λένε. τη Νέα Υόρκη, κυρία Σταθάτου μου. Ότι μπορεί να χτυπήσει τη Νέα Υόρκη, το Πεκίνο, τη Μόσχα και την Πρετόρια. Άμα θα ήθελε. Δηλαδή αυτό είναι πρόβλημα και άλλων χωρών και πιστέψτε με, δεν νομίζω ότι πρόκειται να αφήσουν την Τουρκία να δημιουργήσει κάτι τέτοιο, αλλά ανεξαρτήτως το τι θα κάνουν οι άλλοι, είναι τι θα κάνουμε εμείς για να υπερασπιστούμε τον εαυτό μας μπροστά σε μια τέτοια κατάσταση όπου έχουμε την πλέον αναθεωρητική δύναμη του πλανήτη. Η πλέον αναθεωρητική δύναμη του πλανήτη είναι η Τουρκία και η πλέον επικίνδυνη, διότι ταυτοχρόνως αυτή τη στιγμή έχει εμπλέκει τις δυνάμεις της σε χώρες χωρίς την άδεια των χωρών αυτών που είναι γύρω-γύρω. Έχει εισβάλει σε 3 διαφορετικές χώρες αυτή τη στιγμή. Έτσι. Λοιπόν, άρα πρέπει να καταλάβουμε ότι, πώς να το πω τώρα, τη Ρωσία να πιάσει κανείς, την Αμερική να πιάσει κανείς, γιατί και η Αμερική αναθεωρητική δύναμη είναι πλέον με όλα αυτά που ζητάει ο κύριος Τραμπ. Την Κίνα να πει κάποιος. Είναι γατάκια μπροστά στην Τουρκία σε σχέση με αυτό το οποίο θέλει να κάνει. Σε σχέση με τις προθέσεις, γιατί κατά τα άλλα όσον αφορά τη δύναμη, την πραγματική, δεν είναι μάλλον γατάκια. Κοιτάξτε να δείτε, επαναλαμβάνω, για να μην υπάρχουν εντυπώσεις, ο Γιλντερίμ Χαν είναι μια μακέτα αυτή τη στιγμή. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι Τούρκοι δεν προσπαθούν, έτσι, να αποκτήσουν όντως δυνατότητες να φτιάξουν ένα πυραυλικό σύστημα ICBM. Έτσι, μιλάμε τώρα για διπυρωτικό πύραυλο. Έτσι, πώς να το πω τώρα, σαν το Σαρμάτ που βγάλανε το καινούριο μοντέλο οι Ρώσοι, σαν τους MX, τους παλιούς των Ηνωμένων Πολιτειών, τους Minuteman, και δεν συμμαζεύεται. Θέλει να μπει σε αυτό το κλαμπ των χωρών. Και η ρίστο εν παρόδο, η Γαλλία και η Μεγάλη Βρετανία δεν έχουν πλέον διπυρωτικούς πυράβλους. Δηλαδή, αυτό που ονομάζουμε πυρηνική τριάδα, η πυρηνική τριάδα είναι ο τρόπος που μπορεί να χτυπήσεις με πυρηνικό όπλο μια άλλη χώρα. Είναι μέσω πυρηνικών υποβρυχίων, τα οποία μπορούν να έχουν βαλιστικούς πυράβλους πυρηνικούς, μέσω αεροπλάνων και μέσω διπυρωτικών πυράβλων. Λοιπόν, η Γαλλία και η Αγγλία αυτή τη στιγμή έχουν απεκδηθεί των δυνατοτήτων να έχουν πυρηνική τριάδα και έχουν μόνο αεροπορική. Η Γαλλία, ας πούμε, έχει αεροπορική και ναυτική. Επί της ουσίας θέλει να μπει στο κλαμπ των χωρών, οι οποίες είναι η Αμερική και η Ρωσία, επί της ουσίας. Και η Κίνα ενδεχομένως. Ναι. Ίσως και η Ινδία, αλλά... Η Ινδία δεν έχει... Κοιτάξτε, όλες αυτές είναι πυρηνικές δυνάμεις, αλλά ακόμα η Ινδία και το Πακιστάν μεταξύ τους, η στρατηγική τους είναι είναι ο ανταγωνισμός μεταξύ τους. Σαν Ελλάδα-Τουρκία. Ναι, εδώ βλέπουμε μια χώρα, την Τουρκία, να θέλει να λειτουργήσει δίκην μεγάλης δυνάμεως, η οποία θέλει να έχει αυτό που εννοούμε, να έχει πυρηνική αποτροπή σε πλανητικό επίπεδο. Μάλιστα. Τουλάχιστον αυτό σημαίνει ο Γιλντερίμ Χαν σε συνδυασμό με, όπως καταλαβαίνετε, πυρηνικά. Γιατί, επαναλαμβάνω, το να στείλεις έναν διπυρωτικό πύραυλο με συμβατική γόμωση από την Τουρκία στη Νέα Υόρκη δεν νομίζω ότι θα κάνει μεγάλη διαφορά, όπως καταλαβαίνετε. Να ρωτήσω λοιπόν, μια και είμαστε στην ανάλυση της Τουρκίας και φαίνεται ότι γίνονται κάποιες κινήσεις εντυπωσιασμού τέτοιου είδους, Ακριβώς, όπως με τον διπυρωτικό πύραυλο που μόλις αναφέρατε, κύριε Φίλη. Υπάρχει όμως και μία άλλη κίνηση που θα τη δούμε τις επόμενες ημέρες. Ετοιμάζεται ένα νομοσχέδιο στην Τουρκική Βουλή προς ψήφιση για την επικύρωση, την νομοθετική πλέον, της λεγόμενης γαλάζιας πατρίδας. Αυτό δηλαδή που διδάσκεται ήδη στα σχολεία, να γίνει πλέον και νόμος του τουρκικού κράτους. Θα ήθελα να μου πείτε τι σημαίνει αυτό και τι θα σήμαινε για τις ένοπλες δυνάμεις της Τουρκίας σε περίπτωση πλέον που ο νόμος αυτός είναι σε ισχύ. Είναι εσωτερικό δίκαιο. Καθίσταται εσωτερικό δίκαιο. Δηλαδή, αν το σκεφτεί κάποιος, πλέον
θεωρητικά θα σου πει ότι είναι ότι δεσμεύει τις άλλες κυβερνήσεις, τις επόμενες μετά του κυρίου Ερντογάν, εν πάση περιπτώσει, σε κάτι το οποίο μπορεί το επόμενο στάδιο να το περάσουν στο Σύνταγμα. Για να καταλάβετε ότι είναι συνταγματικά ο νόμος αυτός δεν μπορεί να αλλάξει. Ξέρετε πώς μπορεί να συμβεί αυτό. Άρα τι σημαίνει? Σημαίνει ότι η Τουρκία με μια τέτοια κίνηση διχοτομεί de facto το Αιγαίο, δια νόμου, οριοθετεί πλήρως τις διεκδικήσεις της και τις κάνει εσωτερικό δίκαιο για το ίδιο το συγκεκριμένο κράτος. Αυτό όμως, που σημαίνει επίσης ότι είναι πλέον υποχρέωση κάθε κυβέρνησης τουρκικής να το επιβάλλει. Αυτό είναι η πραγματικότητα, άμα το σκεφτεί κάποιος. Τώρα, αν το δούμε σε διεθνές δίκαιο, όπως καταλαβαίνετε, αλλαγή συνόρων ή εν πάση περιπτώσει, γιατί επίσης λένε ότι θα πούνε και για τις νησίδες, οι οποίες έχουμε διαφορά οι Έλληνες με τους Τούρκους, τις γκρίζες ζώνες κτλ. Δηλαδή, μένει να δούμε πώς ακριβώς αυτό θα φτιαχτεί ως νομοσχέδιο. Και βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, θα πρέπει να έχει και κάποιες κυρώσεις για όποιον θα προσπαθήσει, εν πάση περιπτώσει, είτε στο εσωτερικό να μην το ακολουθήσει, είτε κάποια εξωτερική δύναμη να προσπαθήσει να το καταργήσει. Άρα θεωρώ ότι μας ετοιμάζουν δεύτερο κάζος μπέλι, με άλλα λόγια. Μπορεί να μην ονομαστεί κάζος μπέλι, αλλά επί της ουσίας θα είναι κάζος μπέλι, όπως καταλαβαίνετε, για όλη τη γαλάζια πατρίδα πλέον, όχι μόνο τα 12. Δηλαδή θα φύγουμε πλέον. Θα πάμε σε αυτόν τον 25ο μεσημβρινό, δηλαδή αυτό που κάνανε με τις συνεχείς ναύτεξ. Ακούστε. Με το κάζος μπέλι του 90, για τα 12 ναυτικά μίλια σου λένε εσείς οι Έλληνες δεν θα φύγετε πάνω από τα 6 ναυτικά μίλια στο Αιγαίο, αλλιώς σας κάνουμε πόλεμο. Τώρα λοιπόν σου λέει ότι εσείς οι Έλληνες δεν θα βγαίνετε έξω από τα ναυτικά μίλια τα 6 και ό,τι κάνετε στο ενδιάμεσο θα πρέπει να πάρετε την άδειά μας, αλλιώς σας κάνουμε πόλεμο. Εμείς τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν, τώρα ως απάντηση άρα λοιπόν σε αυτό? αυτό προσπαθεί να κάνει ο κύριος Ερντογάν τώρα. Επίσης, για ποιο λόγο όμως συμβαίνει αυτή τη στιγμή? Συμβαίνει αυτή τη στιγμή πρώτον γιατί όντως βρίσκεται σε τεράστια. Υπάρχει ο εσωτερικός λόγος πάντα. Δηλαδή, όταν συζητάμε με τους φοιτητές μας foreign policy ανάλυση, να το πω έτσι, ανάλυση εξωτερικής πολιτικής, υπάρχουν τρεις παράγοντες. Υπάρχει ο εσωτερικός, το κράτος δηλαδή, υπάρχει η πραγματικότητα των πολιτικών και υπάρχει και το διεθνές σύστημα. Άρα λοιπόν ο Ερντογάν το κάνει γιατί βρίσκεται σε πολύ δύσκολη θέση στο εσωτερικό, θέλει να πάει σε επόμενη θητεία, άρα λοιπόν κάτι πρέπει να ταΐσει στο λαό του, έτσι, πράσινα άλογα. Νούμερο 2, αντιλαμβάνεται ότι γίνονται κάποια πράγματα στην ευρύτερη περιοχή, τα οποία de facto του αποδομούν τη γαλάζια πατρίδα, όπως καταλαβαίνετε. Όπως για παράδειγμα και η Συμμαχία Ελλάδα-Κύπρο-Ισραήλ. Η Ελλάδα-Κύπρο-Ισραήλ, η Σεύρον στη νότια της Κρήτης. Τις προηγούμενες μέρες έλαβε χώρα τετραμερής για το καλώδιο, έτσι, μεταξύ Ευρωπαϊκού Ταμείου, Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, Επιτρόπου Ενέργειας Γιόγκερσεν, Ελλάδας, Κύπρου, για να αναζωογονηθεί όλη αυτή η ιστορία. Άρα υπάρχουν ζητήματα τα οποία συμβαίνουν και πιέζεται ο Ερντογάν αυτή τη στιγμή. Άρα λοιπόν υπάρχει και το γεωπολιτικό και τρίτον, όπως καταλαβαίνετε, υπάρχει και η στρατηγική της Τουρκίας, η οποία σου λέει πρέπει να εμπεδώσω κάτι για να αυξήσω τη διαπραγματευτική μου θέση απέναντι στην Ελλάδα. Λοιπόν, σε αυτά λοιπόν τα τρία επίπεδα, το ένα είναι εσωτερικό πολιτικό, το άλλο έχει να κάνει με τη γεωπολιτική ισορροπία στο εξωτερικό και το τι ακριβώς συμβαίνει. Έχουμε την Ελλάδα. Η Ελλάδα λοιπόν τι πρέπει να κάνει? Κοιτάξτε κυρία Σταθάτου, υπάρχει κίνδυνος κρίσης. Είναι πολύ σοβαρός. Είναι game changer κατά την άποψή μου αν περάσει το νομοσχέδιο, ένα τέτοιο νομοσχέδιο στο τουρκικό κοινοβούλιο, το οποίο φαίνεται ότι θα περάσει, είπανε, μέσα στον Ιούνιο. Αυτό λοιπόν θα σημαίνει, για να τα κάνουμε λιανά, ότι αν οι Τούρκοι το πάρουν της μετρητής και προσπαθήσουν να το επιβάλλουν, οτιδήποτε θα κινείται μεταξύ των 6 ναυτικών μιλίων, από τη Χίο, ξέρω εγώ, στη Σάμο, από τη Λίμνο στη Μυτιλήνη κτλ., οτιδήποτε θα πρέπει να κάνουμε, ακόμα και το ψάρμα πρέπει να πάρουμε την άδεια της Τουρκίας. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Δηλαδή, αν περάσουν ένα τέτοιο νομοσχέδιο, δεν μιλάω τώρα για καλώδια και οτιδήποτε άλλο, έρευνες. Έτσι, μιλάμε για πλήρη, με νομικίστικο τρόπο, διχοτόμηση του Αιγαίου για το εσωτερικό δίκαιο της Τουρκίας.
Λοιπόν, για τη διεθνή νομολογία όλο αυτό είναι αυτό που λέμε null and void. Δεν υπάρχει. Το ερώτημα όμως είναι ότι ξέρετε ότι αν επί του πεδίου δεν το αναιρέσεις, μετά από 5-10 χρόνια μπορεί να υπάρχει. Αυτό δηλαδή αναιρείται επί του πεδίου ή υπάρχει κάποιος νομικός τρόπος για την Ελλάδα ακούστε. Να αντιδράσει? Νούμερο 1. Θα κάνουμε και θα πρέπει να κάνουμε όλες τις απαραίτητες ενέργειες σε επίπεδο Ηνωμένων Εθνών, στα διεθνή φόρα Ευρωπαϊκής Ένωσης αναφορικά με το συγκεκριμένο θέμα. Να καταδείξουμε ότι είναι απολύτως εχθρική ενέργεια κατά της Ελλάδος. Αποδεικνύει αυτό το οποίο πάρα πολύ λέγαμε εδώ και τα τελευταία 2 χρόνια, ότι έχουν κάνει οι Τούρκοι κουρελόχαρτο τη διακήρυξη των Αθηνών. Δεν έχει κανένα λόγο η Ελλάδα να κάνει αυτό το πράγμα, διότι ακριβώς αυτό τους δώσαμε, τους ξεπλύναμε και τώρα που η γεωπολιτική κατάσταση αναγκάζει την Ελλάδα να πάρει πρωτοβουλίες, γιατί η γεωπολιτική κατάσταση αναγκάζει την Ελλάδα να πάρει πρωτοβουλίες προς την κατεύθυνση τη σωστή αυτή τη στιγμή σε κάποια πράγματα τα οποία γίνονται. Οι Τούρκοι λοιπόν που τους έχουμε καλομάθει, και δεν είναι βέβαια μόνο από τη διακήρυξη των Αθηνών, για να είμαστε δίκαιοι, είναι όλη η κατευναστική πολιτική που έχει κάνει μεταπολιτευτική Ελλάδα αναφορικά με την Τουρκία. Έτσι, αλλά έχουμε φτάσει σε άλλα όρια με τη διακήρυξη των Αθηνών. Για να είμαστε ξεκάθαροι. Είναι ποιοτικώς διαφορετικό η διακήρυξη των Αθηνών και το τουρκολιβικό μνημόνιο. Λοιπόν, άρα λοιπόν, αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι σε νομικό επίπεδο να τους χτυπήσουμε όπου τους βρούμε, στο κεφάλι όμως. Να τους χτυπήσουμε σαν ψάρια κάτω νομικά. Να το πω πολύ απλά. Έτσι. Το νούμερο 2 που πρέπει να κάνουμε, κυρία Σταθάτου, είναι πλέον η Ελλάδα θα αναγκαστεί, εάν δεν θέλει να ακροτηριαστεί, να προχωρήσει σε επέκταση 12 ναυτικών μιλίων. Το λέω με τα λόγου γνώσεως αυτό. Το τρίτο που πρέπει να κάνουμε θα είναι οριοθέτηση αποκλειστικής οικονομικής ζώνης με την Κύπρο. Με την Κύπρο. Λοιπόν, το επίσης που πρέπει να κάνουμε, γιατί ξέρετε τι θα γίνει τώρα. Θα βρεθούμε πρώτων ευθυνών μας όλοι. Θα πάμε να περάσουμε το καλώδιο για την Κύπρο. Αυτό το οποίο σας είπα γίνεται τραμερής, διότι είναι project of common interest για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δίνουν 600 τόσα εκατομμύρια. Και δώσανε ήδη. Και έρχεται η τράπεζα. Έχει σταματήσει τόσο καιρό το έργο. Ακριβώς. Έρχεται και η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων αυτή τη στιγμή να το κάνει. Λοιπόν, άρα τι θα γίνει? Θα αναγκαστούμε να υπερασπιστούμε τα δικαιώματα. Θα αναγκαστούμε. Και εγώ σας λέω, πείτε ότι οι Τούρκοι θα προσπαθήσουν να κάνουν κάτι αντίστοιχο, όπως προσπαθήσαν να κάνουν η ηλεκτρική διασύνδεση Τουρκίας κατεχομένων, να πάνε να κάνουν μια ηλεκτρική διασύνδεση, Ανατολικής Θράκης, Σμύρνης. Καταλαβαίνετε ότι αυτό θα περάσει μέσα από υφαλοκρηπίδα και θα περάσει μέσα από όλη αυτή την περιοχή την οποία οι Τούρκοι θεωρούν ότι είναι δικιά τους. Τι θα γίνει τότε? Εκεί θα πρέπει ενδεχομένως να αντιδράσουμε. Να πούμε και για ένα περιστατικό που έγινε επίσης τις προηγούμενες ημέρες, πάλι με πόντιση καλωδίων οπτικών ινών. Μέσα στο πλαίσιο είναι αυτό. Ανάμεσα σε Αστυπάλαια και Κο. Βέβαια αυτή τη φορά υπήρχε παρέμβαση ελληνικού πολεμικού σκάφους. Ναι, γιατί όπως σας είπα έχουν αλλάξει οι γεωπολιτικές συνθήκες. Είναι πολύ δύσκολο η ελληνική κυβέρνηση να διαχειριστεί νέα Κάσο στο εσωτερικό. Και πλέον σίγουρα αισθανόμαστε πιο ισχυροί μετά από όλες αυτές τις αλλαγές που έχουν γίνει τα τελευταία 2 χρόνια στην περιοχή. Οπότε αισθανόμαστε ότι πρέπει να είμαστε πιο στεναροί στην όλη μας διαχείριση. Προσέξτε, λοιπόν, πέραν του νομικού, όπως είπαμε, επί του πεδίου δεν πρέπει να επιτρέψουν στους Τούρκους να διανοηθούν ότι μπορούν να το υλοποιήσουν αυτό το έκτρωμα το οποίο θα περάσουν τον Ιούνιο. Και νούμερο 3, ξέρετε, αυτά πρέπει να γίνουν συγκεκριμένα πράγματα. Πρέπει η Ελλάδα να ξεκαθαρίσει σε φίλους και εχθρούς το τι ακριβώς θα συμβεί εάν και εφόσον οι Τούρκοι πάνε να κάνουν κάτι που σχετίζεται με το συγκεκριμένο θέμα. Επίσης, εγώ είμαι της άποψης, κυρία Σταθάτου, εδώ και 1 χρόνο, όχι τώρα, έτσι, ότι η Ελλάδα πρέπει να υπογράψει στρατιωτική συμμαχία αμοιβαίας αλληλοβοήθειας με το Ισραήλ σε περίπτωση πολέμου με την Τουρκία. Ξεκάθαρη. Με λουλούδια, σοκολατάκια, φωτογράφους. Δεν ξέρουμε αν αυτό δεν έχει ήδη συμβεί παρασκηνιακά, γιατί υπήρχαν δημοσιεύματα τέτοιου είδους προεξαμήνου. Πρέπει να το πούμε. Για μια ταξιαρχία δηλαδή Ελλάδος, Κύπρου και Ισραήλ. Υπάρχει συνεργασία, αλλά εγώ είμαι της άποψης ότι αυτό, εάν υπάρχει
πρέπει να δημοσιοποιηθεί. Εάν δεν υπάρχει, θα πρέπει να γίνει. Έτσι. Γιατί, ξέρετε γιατί? Γιατί θα μας λάβουν σοβαρά υπόψη μετά πλέον όλοι γύρω-γύρω. Δηλαδή θα αντιληφθούν ότι οι Έλληνες δεν θα επιδείξουν απέραντη στρατηγική ψυχραιμία όταν πρόκειται να επί της ουσίας να ακροτηριαστεί η μισή Ελλάδα. Έτσι. Και όπως καταλαβαίνετε επίσης οι Τούρκοι θα φοβηθούν. Αυτό που βλέπετε τώρα, η νευρικότητα όπως είπαμε και όλα αυτά που προσπαθούν να κάνουν, είναι γιατί αντιλαμβάνονται ότι κινδυνεύει όλο αυτό το αφήγημα του κ. Ερντογάν. Δεν είναι από πάνω οι Τούρκοι. Και κάπως περικυκλώνονται, γιατί και εξ Ανατολάς υπάρχει πρόβλημα. Γίνεται. Όπως τρώνουν θα κοιμηθεί ο καθένας. Τη δική τους Ανατολή μιλάω, για την ανάφλεξη στη Μέση Ανατολή. Λοιπόν, άρα αυτό το οποίο πρέπει να πούμε είναι το εξής. Ότι αν κάνουμε τις απαραίτητες κινήσεις εσωτερικής και εξωτερικής εξισορρόπησης με την Τουρκία, αυτό τι εννοώ? Εσωτερική εξισορρόπηση σημαίνει να συνεχίσουμε το εξοπλιστικό μας όπως πρέπει. Η ασπίδα του Αχιλλέα, η Ατζέντα 2030 είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Η ενίσχυση του πολεμικού μας ναυτικού, της αεροπορίας μας, όλα αυτά είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Να συνεχίσουμε χωρίς και να τα εντείνουμε. Νούμερο 2. Αυτό λέγεται εσωτερική εξισορρόπηση. Δηλαδή, ενισχύει την αποτρεπτική σου ικανότητα. Να ενισχύσουμε την εξωτερική μας εξισορρόπηση. Εξισορρόπηση εξωτερική σημαίνει συμμαχίες μας. Η συμμαχία με το Ισραήλ, κατά την άποψή μου, το ξαναλέω, είναι ακρογωνιαίος λίθος και για αυτούς τους Ισραηλινούς. Όχι μόνο για μας. Όσο τους χρειαζόμαστε, τόσο μας χρειάζονται. Να το ξέρετε αυτό. Ανεξαρτήτως τι μπορεί να πιστεύει κανένας. Και δεν μας χρειάζονται για το Ιράν, εννοείται. Μας χρειάζονται όμως για μια δυνητική ρήξη με την Τουρκία και για μια. Να είμαστε μονίμως η πόρτα τους προς τη Δύση. Άρα λοιπόν μας χρειάζονται πάρα πολλοί Ισραηλοί. Νούμερο 3, με τη Γαλλία. Ξέρετε τι σημαίνει να χτυπηθεί ας πούμε ελληνικό πλοίο από τουρκικό? Είναι ελληνικό έδαφος ελληνικό πλοίο με ελληνική σημαία. Άρα λοιπόν θα πρέπει να ενεργοποιηθεί η βοήθεια από τη Γαλλία. Συμμαχία αυτή. Άρα λοιπόν πρέπει να τους έχουμε εδώ. Με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Πολύ καλώς πάμε και τους βοηθήσαμε και τους βοηθάμε και τους έχουμε στείλει προφανώς πράγματα που χρειάζονται για να αντιμετωπίσουν την ιρανική απειλή που αντιμετωπίζουν. Έχουμε πάλι συμμαχία. Πρέπει να έρθουν. Πρέπει να έχουμε πάντα ανοιχτές πλέον τους διάβλους επικοινωνίας με τη Ρωσία. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Η Ρωσία είναι εξισορροπιστής ισχύως με την Τουρκία, κύριε Σταθάτου. Η Ρωσία και η Τουρκία, όποιος γνωρίζει λίγο ιστορία, ποτέ δεν πρόκειται να είναι μαζί. Διότι πολύ απλά ο μεγαλοειδατισμός των Ρώσων έχει ακριβώς τον ίδιο χώρο που πρέπει να επιβληθεί με τον μεγαλοειδατισμό των Τούρκων. Είναι τόσο απλό. Άρα λοιπόν, από τη στιγμή που ο χώρος στον οποίο θέλουν να ελέγξουν είναι ο ίδιος, καταλαβαίνετε ότι δεν πρόκειται ποτέ επί της ουσίας σε στρατηγικό επίπεδο να τα βρουν. Σε τακτικό φυσικά. Ο κύριος Πούτιν χαίρεται αυτή τη στιγμή με όλη την αναμπομπούλα που έχει κάνει με τον Ερντογάν στην Τουρκία. Και τι έχει καταφέρει? Έχει καταφέρει την Τουρκία να εξαρτηθεί ενεργειακώς από τη Ρωσία, 100% επί της ουσίας, και δεύτερον έχει καταστραφεί η τουρκική αεροπορία. Αυτό δεν βολεύει τους Ρώσους. Γιατί με τους S-400 δεν μπορούν να προχωρήσει κανένα εξοπλιστικό πρόγραμμα. F-35. Ούτε τα F-16 δεν μπορούν να εξυγχρονίσουν, δυσκολεύονται. Άρα λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Πάρα πολλά πράγματα. Να αλλάξω θέμα και να πάω στην σημαντική συνάντηση του Αμερικανού Προέδρου, του Ντόναλντ Τραμπ, στην Κίνα με τον Κίνεζο Πρόεδρο, τον κύριο Σι Τζινπίνγκ. Τι σημαίνει αυτό? Θεωρείτε ότι γίνεται ένα παιχνίδι μοιρασιάς της εξουσίας σε παγκόσμιο επίπεδο πλέον? Ναι, νομίζω είναι συνέχεια της Αλάσκας. Έτσι, τον Αύγουστο είχαμε την Αλάσκα, η οποία ήταν προ-Γιάλτα. Ας μου επιτρέψετε, δεν ήταν Γιάλτα. Γιάλτα σημαίνει ότι θα υπογράψουμε τι έχει και το δημοσιοποιούμε τι έχει, η οριοθέτηση του χώρου. Ήταν προ-Γιάλτα όμως. Μετά από τόσα χρόνια οι Αμερικανοί συναντήθηκαν με τους Ρώσους. Τώρα κάτι αντίστοιχο προσπαθεί να κάνει ο κύριος Τραμπ με τον κύριο Ζι Τζινπίνγκ. Να δούμε αν είναι εύκολο τα πλάνα της συνάντησης του κύριου Τραμπ με τον Σι Τζινπίνγκ. Ήταν εξαιρετικά εντυπωσιακή υποδοχή. Βέβαια. Κοιτάξτε, η προεδρική φορά απόδοση τιμών της Κίνας είναι φημισμένη. Έτσι. Αρχικώς είναι εντυπωσιακή η εκπαίδευσή τους και η παράστασή τους. Μετά το στρατό όμως είχαν τα παιδάκια. Βλέπετε, είναι το κινέζικο που προσπαθεί να σου φέρει και ισορροπία. Και από τη μία σου δείχνω
στρατιωτική μου ισχύ. Μετά όμως σου δείχνουν και τα παιδάκια που σε χειροκροτούν και σου λένε καλώς όρισες στο Πεκίνο. Λοιπόν, κοιτάξτε, θεωρώ πλέον ήδη ο κύριος Ρούμπιο από την πρώτη μέρα, αφήστε τον κύριο Τραμπ, ο οποίος είναι αυτός που είναι έτσι όπως είναι. Ο κύριος Ρούμπιο, ο οποίος είναι πιο politically correct, να το πω έτσι, από την πρώτη στιγμή είχε πει ότι ο κόσμος είναι πολυπολικός. Δηλαδή, από την ανάληψη της εξουσίας του κυρίου Τραμπ από πέρσι, ο κύριος Ρούμπιο είχε πει ότι οι ΗΠΑ δεν είναι η μόνη υπερδύναμη του πλανήτη. Άρα λοιπόν, οπωσδήποτε, αυτό σημαίνει ότι θα χωριστούν κάποιες σφαίρες επιρροής. Αυτό νομίζω ότι πήγε να κάνει ο κύριος Τραμπ εκεί, όπως είπατε, να διαχωριστούν κάποιες σφαίρες επιρροής, να βρεθεί ένα modus vivendi στον εμπορικό πόλεμο, διότι ο Τραμπ δείχνει στους Κινέζους ότι δεν μπορεί να τα έχετε όλα, δηλαδή τους έχει αυξήσει το κόστος παραγωγής μου, ότι έχει συμβεί το τελευταίο χρόνο. Καταλάβατε. Άρα, όταν το αυξάνει στον Κινέζο το κόστος παραγωγής, σημαίνει ότι το κάνει λιγότερο ανταγωνιστικό σε σχέση με σένα, σημαίνει ότι βοηθάς το εμπορικό σου ισοζύγιο σε σχέση με αυτόν. Όπως καταλαβαίνετε. Άρα, λοιπόν, είναι ξεκάθαρο το τι γίνεται και νομίζω το τρίτο το οποίο έχει πει, μπορεί να μην, δεν ξέρω, θα δούμε τις επόμενες μέρες που θα βγουν και περισσότερα στοιχεία από τη συνάντηση. Σίγουρα συζητήσαν και για το Ιράν και θα προσπάθησε ο κύριος Τραμπ να του εξηγήσει, εν πάση περιπτώσει να του πει να είναι προσεκτικός στο τι θα επακολουθήσει στη συγκεκριμένη περιοχή. Νομίζω από την πλευρά της Κίνας είναι πολύ σημαντικό που μίλησε για την Ταϊβάν. Νομίζω είναι κόκκινη γραμμή. Μίλησε επίσης και για την παγίδα του Θουκυδίδη. Το οποίο συνέδεσε με την Ταϊβάν, επί της ουσίας. Τι είναι η παγίδα του Θουκυδίδη? Η παγίδα του Θουκυδίδη είναι μια έκφραση που είναι του Γκρέιχαμ Άλισον, καθηγητή στο Kennedy School, ο οποίος πρόσφατα είναι του 16-17, το είχε γράψει κιόλας. Το οποίο τι σημαίνει, έχει πάρει το Θουκυδίδη, έτσι, τον κλασικό Πελοποννησιακό πόλεμο, και είπε ο Άλισον ότι κοίταξε συγκεκριμένες μεγάλες πολεμικές αντιπαραθέσεις, μάλλον γεωπολιτικές και οικονομικές συγκρούσεις ιστορικές από το 16ο αιώνα και εντεύθεν, και διαπίστωσε ότι υπήρχε πάντα μια ηγεμονική δύναμη και μια ανερχόμενη. Και προσπαθούσε να δει αν η ηγεμονική δύναμη, επειδή θα φοβηθεί την ανερχόμενη, θα οδηγήσει την κατάσταση σε πόλεμο. Αυτό ονομάσε το παγίδα του Θουκυδίδη. Γιατί ο μεγάλος μας στρατηγιστής είπε, όταν προσπάθησε να εξηγήσει γιατί έγινε ο Πελοποννησιακός πόλεμος, είπε, είχε να κάνει με το φόβο της Σπάρτης για την άνοδο της ισχύως των Αθηνών. Άρα λοιπόν γι' αυτό ο Xi Jinping πολύ σωστά το λέει και δείχνει και υπονοεί επίσης ότι η Κίνα είναι η ανερχόμενη δύναμη και οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι η δύναμη η οποία φοβάται την ανερχόμενη δύναμη. Και είπε ότι δεν πρέπει να οδηγηθούμε σε πόλεμο. Σύμφωνα με τον Γκρέιχαμ Άλισον, νομίζω κοίταξε 16 περιπτώσεις, οι 12 από αυτές, αν δεν κάνω λάθος, οδήγησαν σε πόλεμο. 4-5 δεν οδήγησαν. Δηλαδή ήταν περίπου τα 2 τρίτα αυτών των περιπτώσεων τις οποίες έψαξε και ερεύνησε, είχαν οδηγήσει σε πολεμική αντιπαράθεση. Λοιπόν, νομίζω λοιπόν ότι οι Κινέζοι αντιλαμβάνονται ότι είμαστε στην κρίσιμη στιγμή, κυρία Σταθάτου, που αλλάζει το διεθνές σύστημα. Αυτό σημαίνει. Δεν σημαίνει σον και καλά ότι οι Κινέζοι θα καβαλήσουν τους Αμερικανούς. Σημαίνει αυτό ότι από μονοπολικό, διπολικό μπορεί να γίνει τριπολικό ή μπορεί να μείνει διπολικό. Είναι ένα σύστημα το οποίο βρίσκεται σε χαοτική κατάσταση ακόμα, δεν έχει σταθεροποιηθεί. Και όταν ένα σύστημα διεθνές δεν είναι σταθεροποιημένο, σημαίνει ότι είναι πολύ επικίνδυνο για να έχουμε πόλεμο. Αυτό είπε ο Xi Jinping. Και του έθεσε την κόκκινη γραμμή, την Ταϊβάν. Εδώ είναι πολύ δύσκολο, κυρία Σταθάτου, γιατί άμα δείτε το κείμενο εξωτερικής εθνικής ασφαλείας των ΗΠΑ, όπως δημοσιεύθηκε τον Νοέμβριο του 2025 από τον κύριο Τραμπ, νομίζω είχε 33-35 σελίδες, πάνω από τις μισές μίλαγαν για την Κίνα και οι Αμερικανοί θεωρούν κόκκινη γραμμή την Ταϊβάν. Άρα είναι δύο κόκκινες γραμμές, δηλαδή μη κατάληψη της Ταϊβάν από την Κίνα και ότι θα πρέπει να μείνουν ανοιχτές όχι η Ταϊβάν, οι θαλάσσιες οδοί που ελέγχει η Ταϊβάν. Έτσι, οι Αμερικανοί είναι ναυτική δύναμη. Θέλουν τις θαλάσσιες διαδρομές. Οι Κινέζοι προσπαθούν να γίνουν ναυτική δύναμη. Έχουν περισσότερα σκάφη από πολεμικό ναυτικό, τον είπα αυτή τη στιγμή. Παράγουν σε πολύ μεγαλύτερους βαθμούς, αλλά προφανέστατα δεν έχουν την ίδια, όπως καταλαβαίνετε, εμπειρία. Εκπαίδευση και εμπειρία. Ναι. Και μια και ο χρόνος οδεύει προς το τέλος, θα ήθελα ένα σύντομο σχόλιο σας
για τις εξελίξεις αυτή τη στιγμή στο ουκρανικό μέτωπο και αν θεωρείτε ότι ο πόλεμος αυτός θα σταματήσει με την υπογραφή κάποιας συμφωνίας ή τελικά η Ρωσία θα καταλάβει όλες τις περιοχές που εκείνη έχει στο στόχο της. Κοιτάξτε, εγώ θεωρώ ότι η Ρωσία αυτή τη στιγμή, αυτό το οποίο λέω στους φοιτητές μου πολλές φορές, ότι στην Κόκκινη Πλατεία δίπλα στο μαυσολείο του Λένιν θα πρέπει να έχουν βάλει και έναν Αδριάντα ενός Αμερικανού Προέδρου, με κοιτάνε οι φοιτητές, του Τζορτζ Μπούς. Γιατί στο δεύτερο πόλεμο του κόλπου πήγε το πετρέλαιο σε τέτοια ύψη όπου ξεχρέωσε η Ρωσία, η Σοβιετική Ένωση και η Ρωσία. Δηλαδή ο Πούτιν μπόρεσε να φτιάξει και να οργανώσει ό,τι μπόρεσε να οργανώσει σε μικρό χρονικό διάστημα λόγω αυτών το οποίο γίνανε στη Μεσοποταμία, να το πω έτσι. Λοιπόν, και τώρα πάλι κερδίζει από τον πόλεμο. Γι' αυτό το λέω. Ναι. Είστε ευφιέστατοι και καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Αυτό το λέω. Αυτή τη στιγμή πρέπει να του στέλνει λουλούδια το Τραμπ. Ο Πούτιν. Γιατί πιθανώς να του στέλνει. Θα του στέλνει και σοκολατάκια, φοντί κτλ. Γιατί πλέον η Ουκρανία έχει περάσει σε δεύτερο. Δηλαδή, ποιο ασχολείται με την Ουκρανία, να σα το πω διαφορετικά. Μέχρι και η κυρία Φόντερ Λάινεν ασχολείται με την Τουρκία και με την απειλή της Τουρκίας και καλά προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η απαράδεκτη κυρία Κάλλας έχει καταπιεί τη γλώσσα της και δυστυχώς για αυτήν δεν είναι ο μπαμπούλας ο Ρώσος, αλλά υπάρχει άλλο πρόβλημα. Και η Ελλάδα και η Κύπρος είναι ο αγραγωνιαίος λίθος της αμυντικής ασφάλειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λοιπόν, πυρομαχικά και τα λοιπά θα χρειαστούν οι χώρες του κόλπου. Άρα, αν είναι λογικός ο κύριος Ζελένσκι, ή εν πάση περιπτώσει η Ουκρανική πλευρά θα αντιληφθούν ότι αν κρατήσει περισσότερο αυτό το πράγμα που γίνεται στη Μέση Ανατολή και οδηγηθούμε και σε οικονομική κρίση ακόμα μεγαλύτερη, το οποίο θεωρώ ότι θα οδηγηθούμε, δηλαδή γιατί θα κρατήσει περισσότερο στη Μέση Ανατολή. Δεν τα έχουμε δει όλα. Αυτό δεν είπαμε, δεν τα έχουμε δει όλα. Νομίζω ότι θα πάμε προς επιχειρήσεις νέες στη Μέση Ανατολή. Αυτό σημαίνει στο Ιράν εννοώ, έτσι, και όχι μόνο από εκεί και ύστερα. Αυτό σημαίνει ότι η Ουκρανία θα περάσει σε ακόμα πιο σε δεύτερη μοίρα. Άρα για τους Αμερικανούς, άρα γίνεται κατανοητό ότι θα υπάρξει κάποιο σημείο όπου η Ουκρανία θα έχει ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα. Άρα, ίσως ο Πούτιν να είναι ειλικρινής όταν λέει ότι είμαστε κοντά σε κάποια ειρηνική διευθέτηση. Τώρα μένει να δούμε αν θα πάρει όλα τα εδάφη ή δεν θα πάρει. Η Ρωσία. Θεωρώ ότι τουλάχιστον το Ντονιέτσκ δηλαδή το Λουκάνσκ και το Ντονιέτσκ οι Ρώσοι είναι κόκκινη γραμμή να το έχουν ολόκληρη την περιοχή. Για τη Ζαπορίζια και τη Χερσόνα πλέον είναι συζητήσιμο, γιατί εκεί πρέπει να καταλάβουν και την πρωτεύουσα της Ζαπορίζια της περιοχής, αλλά και στη Χερσόνα πρέπει να περάσουν το Δνίπερο, γιατί είχαν καταλάβει τη Χερσόνα, υπενθυμίζω, είχαν φύγει τότε με το Σουροβίκιν το πρώτο καλοκαίρι. Μετά θα πρέπει πάλι να περάσουν το Δνίπερο για να καταλάβουν το υπόλοιπο της Χερσόνους. Βέβαια, αν συνεχιστεί όλη η κατάσταση και εκταρχυνθεί ταυτοχρόνως η κατάσταση στην Μέση Ανατολή, εκεί θα αλλάξουμε πίστα, κύριε Σταθάτου. Εκεί μετά θα πάμε σε άλλου τύπου καταστάσεις και συζητήσεις για το τι μπορεί να γίνει στην Ουκρανία. Γιατί εκεί θα είναι όσον εαυτόν σωθήτο και ο καθένας για τον εαυτό του σε παγκόσμιο επίπεδο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι θα μειωθούν τα περιθώρια ελευθερίας, να το πω έτσι, του Κιέβου στο τι θέλει να κάνει, και ίσως η Ρωσία εκεί να θεωρήσει ότι θα μπορούσε δυνητικώς να μεγιστοποιήσει τα κέρδη της. Και ίσως κινδυνεύσει και το ΝΑΤΟ, γιατί ήδη οι Αμερικανοί φαίνεται ότι το απαξιώνουν. Κοιτάξτε, εδώ τώρα, αν θέλετε την άποψή μου σε αυτό, θα πρέπει να είναι πολύ χαζοί οι Αμερικάνοι για να κάνουν κάτι τέτοιο. Αυτό το οποίο θα κάνουν όμως σίγουρα είναι θα το αναδομήσουν το ΝΑΤΟ. Και θα το αναδομήσουν με βάση συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, ακολουθούν, βέβαια, αντιλαμβάνομαι στον χρόνο, καταλαβαίνω ότι δεν προλαβαίνουμε, αλλά πρέπει να κάνουμε καθαρά γεωπολιτική συζήτηση, δηλαδή θεωρία. Θα επικεντρωθούν στον άξονα βορρά-νότου από τη Βαλτική, τις σκανδιναβικές, τις χώρες Ανατολικής Ευρώπης και την Ελλάδα, και από εκεί και ύστερα θα κινηθούν κάθετα σε αυτόν τον άξονα και θα πάμε προς το Ισραήλ, IMEC, αυτό είναι γεωοικονομικό βέβαια, αλλά προσπάθεια δημιουργίας συγκεκριμένων στρατηγικών συμμαχιών, και από εκεί και ύστερα θα πάμε στο όκους. Δηλαδή θα φτιαχτεί ένα παγκόσμιο ΝΑΤΟ με πολύ συνοχή στην Ευρώπη, αλλά θα έχει πολύ μεγαλύτερη network θα δημιουργηθεί από την Σκανδιναβία έως και την Νότια Κορέα. Δηλαδή πάμε σε άλλου τύπου συσσωμάτωση. Δεν νομίζω να διαλυθεί το ΝΑΤΟ, αλλά σίγουρα θα αλλάξει
θα αλλάξει, θα γίνει αυτό που λέγανε οι Βρετανοί Global Britain που λέγανε για τον Brexit. Θα πάμε σε κάτι τύπου Global NATO, το οποίο όμως, όπως καταλαβαίνετε, αυτό το ΝΑΤΟ υπό τους Αμερικανούς θα προσπαθεί να ελέγχει και μια επανεξοπλισμένη Γερμανία. Ξέρετε, θα είναι διαφορετικές οι σχέσεις των κρατών εκεί. Για να μην μπερδέψουμε τις φίλες και τους φίλους, επί της ουσίας αυτό που λέω είναι, δεν θα διαλυθεί, θα αλλάξει, θα μετατραπεί, θα μεταβληθεί και οι Αμερικανοί θα κοιτάξουν να ελέγξουν σίγουρα ή να έχουν παρουσία στην Ανατολική Ευρώπη κυρίως και στον άξονα, να το πω έτσι, Μεσόγειο, Ινδία, Ινδοειρηνικό και Μεσόγειο και Ινδοειρηνικό. Δηλαδή θα γίνει ένα τάφα, άμα μπορείτε να καταλάβει κάποιος στο χάρτη να το δει. Το οποίο αυτό θα υπάρχουν συμμαχίες όπως το 3+1, όπως αυτό που τη συμμαχία με το Ισραήλ που έχουμε, αυτό με τη Γαλλία που έχουμε εμείς την στρατηγική μας την συμφωνία. Δηλαδή θα γίνουν ad hoc συμμαχίες και εντάξει, θα υπάρχει το ΝΑΤΟ, απλά θα έχει λιγότερη σημασία ως μια δύναμη η οποία, ξέρετε, έχει να κάνει με την Ευρώπη, αλλά οι Αμερικανοί δεν θεωρούν εχθρούς τους Ρώσους. Καταλάβατε τι γίνεται. Το ΝΑΤΟ φτιάχτηκε, αυτό που λέει ο Λόρδος Ίτσμεϊ, που είχε πει, να έχει τους Ρώσους έξω, τους Αμερικανούς μέσα και τους Γερμανούς κάτω. Αυτό είχε πει με λίγα λόγια. Λοιπόν, τους Ρώσους οι Αμερικανοί, τουλάχιστον αυτή η εξουσία δεν τους θεωρεί. Πάντως το Γερμανί κάτω μάλλον παραμένει. Το Γερμανί κάτω είχε πει, γι' αυτό σας είπα ότι οι Αμερικανοί θα τους ελέγξουν τους Γερμανούς, γιατί αυτό το οποίο, είδατε, υπάρχουν πάρα πολλά, είναι άπειρα τα πράγματα. Η Γερμανία προσπαθεί να επανεξοπλιστεί με ταχύς ρυθμούς μέχρι το 2039. Θέλει να φτιάξει τον πιο ισχυρό συμβατικό στρατό στην Ευρώπη. Υπενθυμίζω ότι όταν πήγε ο κύριος Μέρτς πριν λίγους μήνες στο Λευκό Οίκο με τον τρόπο του, έτσι αυτόν που έχει ο κύριος Τραμπ, του λέει, θα σας will keep an eye on you. Σε αυτό που δηλαδή είναι τρομερό τώρα να πει στο Γερμανό, θα σε παρακολουθώ, γιατί εντάξει, εξοπλίσου, αλλά θα σε ελέγχω. Άρα λοιπόν δεν θα χαλάσει το ΝΑΤΟ, και δεν θα το αφήσουν ούτε και οι Ευρωπαίοι, κυρία Σταθάτου. Άμα καταρρεύσει το ΝΑΤΟ, θα είναι γυμνή μετά. Θα είναι γυμνή. Δηλαδή λένε για ευρωπαϊκού στρατού. Εδώ δεν είναι. Ένας φίλος μου λέει: δεν μοιράζουμε τον πυρετό μας μεταξύ μας στην Ευρώπη. Θα μοιράσουμε κοινό στράτευμα με τι λεφτά. Όχι με τι λεφτά. Θέλει υποδομή. Δεν είναι ότι πήρα 10 δις εγώ, 10 δις εσύ. Και ενωτική νοοτροπία που μάλλον δεν υπάρχει. Ακριβώς. Το ποιος θέλει αίσθηση κοινού συμφέροντος. Τι συμφέρον έχω εγώ με την κυρία Κάλλας? Εσείς με την κυρία Κάλλας, πείτε μου. Αυτή η απαράδεκτη, με συγχωρείτε, υποτίθεται υπουργός, επίτροπος επί εξωτερικών και άμυνας, απαράδεκτη. Να θεωρεί την Ελλάδα την πιο ισχυρή χώρα που έχει αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και γιατί το λέω ισχυρή χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Σε 6 ώρες πήγαν οι ελληνικές φρεγάτες και τα μαχητικά μας στην Κύπρο. Οι άλλοι ακόμα το κουνάγαν μαντίλι και γυαλίζανε τις φρεγάτες τους. Λοιπόν, από άποψη ετοιμότητας και επιχειρησιακής ικανότητας, να μην μας λαμβάνει υπόψη. Με συγχωρείτε. Και να μην λαμβάνει υπόψη την πραγματική απειλή που έχει η Ευρώπη από αυτούς που έχουμε δίπλα μας. Την πιο επεκτατική και αναθεωρητική δύναμη του πλανήτη. Λοιπόν, απαράδεκτα πράγματα. Άρα, αν θέλετε να πει, δεν πρόκειται να γίνει ευρωπαϊκός στρατός. Απλά θα φυγάζουν λεφτά η Ευρωπαϊκή Ένωση και θα τα μοιράζουμε μεταξύ μας. Καλό είναι και αυτό. Για άλλους λόγους πιθανώς. Για άλλους λόγους, γιατί Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή οι Γερμανοί έχουν πρόβλημα οικονομικό. Άρα με κάτι πρέπει να ασχοληθούν και κάποια χρήματα πρέπει να βρεθούν και να μοιραστούν. New Deal. Το έχουμε μάθει το κόλπο αυτό, τη δεκαετία του 30 στις ΗΠΑ. Επί της ουσίας βγήκανε από την κρίση οι ΗΠΑ δυστυχώς μόνο με την έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και της πολεμικής βιομηχανίας που αρχίσαν να παράγουν. Μάλιστα. Εδώ είμαστε. Και τώρα. Κύριε Φίλη, έχω πολλές ερωτήσεις ακόμα και εσείς φαντάζομαι ακόμα περισσότερες απαντήσεις. Σε επόμενο επεισόδιο θα σας ευχαριστήσουμε θερμά για την παρουσία σας και την πολύ εμπεριστατωμένη ανάλυση σας. Κυρίες και κύριοι, θα σας ευχαριστήσουμε και εσάς που διαθέσατε λίγο από το χρόνο σας για αυτή την εξαιρετικά διαφωτιστική εκπομπή με τον κύριο Γιώργο Φίλη. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είστε όλοι σας καλά. Γεια σας.